Φίλες και φίλοι, γεια σας. Βρισκόμαστε στον αρχαιολογικό χώρο της Παραβέλλας, λίγο έξω από το Άρος Οριστικό. Και έχουμε μαζί μας τον κύριο Δημήτρη Δαμάσκο, επίκουρο καθηγητή κλασικής αρχαιολογίας στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Ελλάδας. Κύριε Δαμάσκο, αν και τέταρτη χρονιά φέτος, από τότε που ξεκινήσατε, ήταν η τρίτη ανασκαφική περίοδος. Ναι. Σκάβουμε εδώ στην Παραβέλλα από το 2009, το Πανεπιστήμιο Ανίνων σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Ελλάδας. Σκάψαμε το 2009, το 2010 και φέτος είναι 2012, είναι η τρίτη ανασκαφική χρονιά. Πέρυσι το 2011 δεν καταφέραμε να σκάψουμε λόγω όλων αυτών των οικονομικών δυσκολιών και κάποιων γραφειοκρατικών αγκυλώσεων. Επομένως φέτος είναι η τρίτη μας χρονιά και μπορούμε να πούμε ότι η φετινή ανασκαφική περίοδος ήταν ιδιαίτερα επιτυχημένη, κατά κάποιο τρόπο μας αποζημίωσε για την περσινή μας απουσία από τον χώρο εδώ. Είχατε κάποια συγκεκριμένα ευρήματα? Φέτος συνεχίσαμε την ανασκαφή του μεγάλου ρωμαϊκού συγκροτήματος, αποκαλύψαμε τμήματα της Στοάς και ταφές ιστορορωμαϊκές μετά την εγκατάλειψη του ρωμαϊκού συγκροτήματος, ταφές του 4ου αιώνα, οι οποίες μας δίνουν μια καλή εικόνα για τους κατοίκους που ζούσαν στην περιοχή αυτή την εποχή της μετάβασης από τα ρωμαϊκά στα πρώιμα βυζαντινά χρόνια. Αυτή ήταν η στόχη της φετινής ανασκαφής και εξαντλήσαμε όσο μπορούσαμε περισσότερο τις 6 ανασκαφικές εβδομάδες που δικαιούμαστε από το Υπουργείο Πολιτισμού για να διερευνήσουμε περαιτέρω το χώρο της Παραβέλλας. Μπορούμε δηλαδή να πούμε πως η έρευνα προχώρησε αρκετά φέτος? Προχώρησε αρκετά και μέσα στα ευρήματα της φετινής χρονιάς εγώ θα τόνιζα την ανέβρεση την ανασκαφή ενός κτηρίου, ορθογώνιου κτηρίου μέσα στο χώρο του, όπως το λέμε, ρωμαϊκό έθριο. Είναι ένας χώρος ο οποίος τον ταυτίζουμε με τον ναό ο οποίος βρισκόταν στον χώρο αυτό, ένα ρωμαϊκό ναό ο οποίος σύμφωνα με την ερμηνεία του βρισκόταν μέσα στο χώρο του εθρίου και πιθανότατα θα ήταν αφιερωμένο στη λατρεία κάποιας θεότητας ή και κάποιων αυτοκρατόρων. Είναι ένα έβριμα που λίγο πολύ το περιμέναμε, γιατί είναι συνηθισμένο φαινόμενο να βρίσκονται σε αυτού του είδους τα ρωμαϊκά συγκροτήματα με αυτή την κάτοψη. Δηλαδή είναι κάτι που μας το περιμέναμε και είναι ένας συνδετικός κρίκος ανάμεσα στη ρωμαϊκή εποχή και στην πρώιμη χριστιανική. Δηλαδή πέρα από την δημόσια χρήση του χώρου έχουμε σαφέστατα και τέλεση λατρείας σε ένα από τα κομμάτια αυτού του συγκροτήματος και είναι μια λατρεία η οποία πέρασε στις επόμενες εποχές, όταν εδώ εγκαθίσταται μια κοινότητα η οποία μέρος της θα μπορούσε να ήταν χριστιανική και θα άδειε τους νεκρούς της στον παλαιό δημόσιο χώρο. Αυτό είναι έτσι, αν θέλετε, το σημαντικό έβριμα της φετινής ανασκαφικής περίοδου, όπως επίσης ένα σημαντικό έβριμα είναι και η ανέβρεση αρκετών νομισμάτων τα οποία θα μας δώσουν μετά τη συντήρησή τους κάποια στοιχεία για την χρονολόγηση των κτηρίων και ίσως και για τη χρονολόγηση της ανοικοδόμησης της βασιλικής που χτίστηκε πάνω ακριβώς στο κέντρο του ρωμαϊκού αυτού συγκροτήματος. Πέρα από το ανασκαφικό σας έργο, τα τελευταία χρόνια, κύριε Δαμάσκο, μας έχετε συνηθίσει τις εκδηλώσεις οι οποίες φέρνουν σε επαφή την τοπική κοινωνία με τους αρχαιολόγους και την τοπική ιστορία. Ετοιμάζετε κάτι καινούριο για φέτος? Ναι, κάθε χρόνο προσπαθούμε να ενημερώσουμε τον κόσμο εδώ στο Άργο και στην γύρω περιοχή για το τι κάνουμε, ποιοι είμαστε. Το 2010 είχαμε κάνει μια ανοιχτή εκδήλωση ξενάγηση εδώ στον αρχαιολογικό χώρο ένα απόγευμα. Φέτος κάναμε 2 εκδηλώσεις.
και πρέπει να πω ότι είναι σε συνεργασία με την εταιρεία Monumenta, είναι μια αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία για την προστασία της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς και του περιβάλλοντος. Επίσης φέτος είχαμε μια επιπλέον συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ της Καλιφόρνιας, όπου έγιναν δύο εκδηλώσεις. Η μία ήταν παρουσίαση της ανασκαφής και της ιστοσελίδας στον προαύλιο χώρο του πολιτιστικού κέντρου στο Άργος, μέσα στην πόλη, και μια άλλη μέρα, ένα πρωινό, για μία ώρα παιδιά ηλικίας 10-14 χρόνων ήρθαν στην ανασκαφή, είδαν τι κάνουμε, είδαν τον χώρο και έσκαψαν μαζί μας για μία ώρα, παίζοντας διάφορους ρόλους, κάβοντας, κάνοντας τον αρχαιολόγο, τον αρχιτέκτονα, τον σχεδιαστή, τον εργάτη και ούτω καθεξής. Είναι δράσεις οι οποίες θεωρούμε ότι ενισχύουν αυτό που θέλουμε να κάνουμε, δηλαδή με ένα συνολικό πρόγραμμα έρευνας, το οποίο το ονομάζουμε, εντάσσεται σε ένα ευρύτερο πρόγραμμα με τίτλο «Τοπικές κοινωνίες και μνημεία», και προσπαθούμε έτσι να ενημερώσουμε το κοινό τόσο για τις δικές μας δράσεις όσο και για την πολιτιστική κληρονομιά της ευρύτερης περιοχής του Άργους και της Καστοριάς. Αυτές είναι ήταν οι φετινές μας δράσεις, και το φθινόπωρο συμμετέχουμε σε διάφορες γιορτές που θα γίνουν με αφορμή τα 100 χρόνια από τότε που το Άργος γίνεται κομμάτι του ελληνικού κράτους, 1912-2012. Παρασκευή 9 Νοεμβρίου θα διοργανώσουμε μια ημερίδα σε συνεργασία με το Δήμο Αριστείδας με θέμα επίσης τοπικές κοινωνίες και μνήμη, στην οποία ημερίδα δεν πρόκειται να μιλήσουμε για την ανασκαφή, θα μιλήσουμε για ειδικότερα θέματα, τα οποία όμως έχουν να κάνουν και με την ανασκαφή και με ό,τι άλλες δράσεις πραγματοποιούμε μέσα στον χρόνο στο Άργος οριστικό. Με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να δείξουμε πως ερχόμαστε στο Άργος όχι μόνο τις 6 εβδομάδες της ανασκαφής, αλλά δηλώνουμε παρουσία καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Ξέχασα επίσης να πω ότι την περασμένο Απρίλιο είχαμε διοργανώσει και ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα σε ορισμένα σχολεία του Άργους οριστικού για 3-4 μέρες, και πήγαμε σε σχολεία, παρουσιάσαμε όσο γινόταν πιο απλά και κατανοητά για τα παιδιά του Δημοτικού την ανασκαφή, το χώρο, τι είναι μνημείο, πώς προστατεύει κανείς τα μνημεία και το καθεξής. Αυτό είναι το σύνολο των δράσεων αυτή την περίοδο, και να μην ξεχάσω επίσης τα ερωτηματολόγια τα οποία διανέμουν συνεργάτες της ανασκαφής, πάντα με την Monumenta, την αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, ερωτηματολόγια τα οποία έχουν να κάνουν, ασχολούνται με το πώς ο πολίτης αντιλαμβάνεται το ιστορικό του παρελθόν, την συλλογική μνήμη, την ιστορία του τόπου του και ποια είναι η σχέση του με τα μνημεία, είτε είναι αρχαία όπως είναι εδώ τα δικά μας, είτε ακόμα και τα μεταγενέστερα, βυζαντινά και νεότερα. Αυτό, σε γενικές γραμμές, αυτό είναι το πρόγραμμα δράσεων της Πανεπιστημιακής Ανασκαφής του Άργους οριστικού. Είναι δράσεις τις οποίες μπορεί κανείς να παρακολουθήσει και από την ιστοσελίδα της ανασκαφής, στο argosoresticon.org, μια ιστοσελίδα η οποία στήθηκε, φτιάχτηκε από ανθρώπους που εδώ ζουν στο Άργος οριστικό και ενημερώνει το ελληνικό και διεθνές κοινό για την δήλωση για το τι κάνουμε εμείς κάθε χρόνο στην ανασκαφή. Και μάλιστα τις επόμενες εβδομάδες, όταν με το καλό γυρίσουμε πίσω, θα ετοιμάσουμε και ένα κείμενο για τα πεπραγμένα της φετινής ανασκαφικής περίοδου. Μπορείτε να μας πείτε πώς βλέπετε γενικά να διαγράφετε το μέλλον αυτής της ανασκαφής και ποιες είναι οι προσδοκίες σας? Το μέλλον της ανασκαφής εξαρτάται πάντοτε από τα λεφτά που μπορούμε να έχουμε κάθε χρόνο. Δεν είναι δεδομένο ότι έχουμε την αντίστοιχη χρηματοδότηση κάθε χρόνο. Με το τέλος κάθε ανασκαφής ξεκινάμε την προσπάθεια ανέβρεσης πόρων.
Εάν τα πανεπιστήμια συνεχίσουν να χορηγούν την ανασκαφή, είναι πάρα πολύ καλά. Απευθυνόμαστε και σε τρίτους φορείς, ιδρύματα που θα μπορούσαν να χρηματοδοτήσουν την ανασκαφή αυτή. Εμείς πάντως πιστεύουμε και ευελπιστούμε ότι θα έχουμε τη δυνατότητα και τα επόμενα χρόνια να σκάψουμε. Κάθε χρόνο η ανασκαφή μας δίνει όλο και περισσότερα ευρήματα και αυτά κάπως τα πορίσματα της έρευνας μπορούμε έτσι να τα υποστηρίξουμε ώστε να έχουμε μια χρηματοδότηση για τον επόμενο τουλάχιστον χρόνο. Τώρα, οι προσδοκίες, αυτό που θέλουμε είναι να ολοκληρώσουμε την ανασκαφή αυτού του ρωμαϊκού συγκροτήματος, να βγούμε και μετά στη συνέχεια να βγούμε έξω από τα όρια της περίφραξης, να δούμε κατά πόσον το κτίριο αυτό εντάσσεται σε έναν πολεοδομικό ιστό των ρωμαϊκών χρόνων και να διερευνήσουμε τα όρια μιας πόλης η οποία φαίνεται να είναι μια μεγάλη ισχυρή πόλη εδώ στο κέντρο της αρχαίας Ορεστίδας. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.